Και μιας και αναφερθήκατε στην ενεργειακή κρίση και τα καύσιμα, νομίζω ότι η Κρήτη, κύριε Σαμόλη, είχε ήδη ένα αρνητικό προηγούμενο όσον αφορά τις τιμές των καυσίμων. Αρχίζει να αποτυπώνεται πολύ έντονα στην τσέπη μας. Φυσικά. Μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτός ο ρυθμός? Κοιτάξτε, το ταβάνι δεν το ξέρει κανείς, κύριε Δασκαλάκη, γιατί αν συνεχίζονται όλα αυτά που γίνονται με το κομμάτι της Ουκρανίας, σίγουρα θα έχουμε καθημερινά και άλλες αυξήσεις. Δηλαδή το 1,70, 1,79, 1,80 θα μας φαίνεται και φτηνό. Δεν είμαστε στον 1,80, είμαστε ήδη περίπου η μέση τιμή στο 1,10. Η ψηλότερη τιμή σήμερα είναι στο 1,15. 2,10, συγγνώμη. 2,10. Συγγνώμη. 2,10 είχαμε συνηθίσει το 1,70, 1,80 του περασμένου καλοκαιριού. Ναι, πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Είχαμε συνηθίσει το 1 μπροστά. Γι' αυτό είμαστε στο 2,10. Η μέση τιμή του κέντρου σήμερα είναι περίπου στο 2,07. Και στην επαρχία θα το δούμε, στην ευρύτερη περιοχή έξω από το Ηράκλειο, θα το δούμε περίπου στο 1,15. Στο 2,15. Στο 2,15. Δυσκολεύεστε και να το πούμε. Ναι, και να το πούμε. Αυτό βέβαια δεν ξέρουμε. Σίγουρα η εβδομάδα που έρχεται έχει τρομερές αυξήσεις. Όπως και σήμερα η τιμή Brent είναι στο 1,25 δολάρια και έχει και 6,5% σήμερα αύξηση. Θα σταθούμε σε αυτό στην πορεία της συζήτησης, γιατί ήδη αρχίζει να καίει έντονα και την τσέπη των κριτικών. Να μεταφέρω ένα ερώτημα στον κύριο Σαμόλη, επειδή βλέπω ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. 2,10. Οι τηλεθεατές, κύριε Σαμόλη, στέλνουν και παραπάνω τιμές σε πολλά σημεία της Κρήτης και λέει αν στις 12 ημέρες, μέσα σε αυτήν την παγκόσμια οικονομική κρίση, τα καύσιμα έχουν φτάσει στο 2,10, μέχρι πού μπορεί να φτάσει, μέχρι πού μπορεί να είναι το ταβάνι? Κοιτάξτε να δείτε. Και βεβαίως δεν επηρεάζει μόνο τις μετακινήσεις, τις ατομικές. Είναι αλυσιδωτά όλα. Επηρεάζει ακόμα και την βιομηχανία του τουρισμού, κάθε μορφής βιομηχανία, όλη την οικονομική δραστηριότητα. Τα πάντα, όλη την οικονομική δραστηριότητα. Εγώ θέλω να καταλάβει ο κόσμος ότι σε 3 ημέρες πήρε το καύσιμο 25 λεπτά. Σήμερα έχει φτάσει 125 δολάρια η τιμή Brent, με αύξηση σήμερα 6,5%. Ουσιαστικά όλη τη εβδομάδα που πέρασε και σήμερα και χθες υπάρχει μια συνεχόμενη αύξηση. Αυτό τι σημαίνει? Ότι η εβδομάδα που έρχεται θα είναι πολύ, πολύ μεγάλες οι αυξήσεις και θα είναι σχεδόν όλη τη εβδομάδα. Από ό,τι φαίνεται. Δεν είμαστε... Δηλαδή το ταβάνι μέχρι πού μπορεί? Το ταβάνι δεν το ξέρει κανείς. Έχουν υποθεί πολλές φορές ότι μπορεί να φτάσει και 150 δολάρια και 200 δολάρια. Δεν μπορεί να πει κανείς το πόσο θα φτάσει. Εμείς από την πλευρά μας έχουμε πει ότι ουσιαστικά πρέπει να δούμε 2-3 πραγματάκια ως κράτος. Δηλαδή θα πρέπει να μεριμνήσει και η κυβέρνηση σε αυτή την κατάσταση που υπάρχει σήμερα. Έχει όμως περιθώρια σε αυτές τις συνθήκες? Βεβαίως, νομίζω ότι υπάρχουν περιθώρια. Υπάρχουν περιθώρια διότι έχουμε μία αύξηση 50-60 λεπτών σήμερα, το οποίο έχει και ένα όφελος από το ΦΠΑ. Αλλά εκτός του ΦΠΑ θα πρέπει να μειωθεί ο ειδικός φόρος κατανάλωσης. Δέστε το παράδειγμα της Κύπρου που είναι δίπλα μας. Η Κύπρος πουλάει σήμερα με 37 ή 38 λεπτά, το 370 ευρώ είναι ο φόρος της. Και στην Ελλάδα είναι 700 ευρώ ο φόρος. Το 67% στα καύσιμα είναι φόροι. Άρα αν δεν γίνει κάτι με τη συρρήκνωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης, κύριε Σαμόλη, νομίζω ότι θα είναι εξέφρενη η πορεία της τιμής. Βεβαίως θα είναι εξέφρενη. Θα πρέπει να υπάρχει ένας μηχανισμός, αυτό που λέμε, ένας μηχανισμός από την κυβέρνηση, σε αυτές τις περιπτώσεις, να αποσυμπιέζεται για λίγους μήνες μέχρι να εξομαλυνθεί η κατάσταση της Ουκρανίας, διότι έχουμε τεράστιο πρόβλημα και τα δικά μας καταστήματα και όπως είπατε όλες οι επιχειρήσεις θα αρχίσουν να δημιουργούν τεράστιο πρόβλημα σε όλες τις επιχειρήσεις. Διότι αυξάνεται το κόστος τρομερά, ας πούμε, από το καύσιμο. Κύριε Αλιφιαράκη, σε κάθε επιχείρηση ένα βασικό κομμάτι του κόστους για την εύρυθμη λειτουργία της είναι το μεταφορικό. Η μεταφορά των προϊόντων. Ναι. Αυτό όχι για όλες τις επιχειρήσεις. Όχι για όλες, ναι. Σε ένα μεγάλο ποσοστό. Και στην παραγωγή. Και στην παραγωγή. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει αν δεν υπάρξει ένα πλαφόν, αν δεν μπει ένα φρένο?
Κοιτάξτε, αυτό δεν το αντιμετωπίζουμε μόνο τώρα. Έτσι. Είναι η ακρίβεια και οι αυξήσεις αυτές που έρχονται αυτό. Δηλαδή, φανταστείτε ότι πριν ας πούμε, το ξεκινήσει ο πόλεμος και πριν αυξήσουν αυτές, εμείς βάζαμε στο τραπέζι ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχίσει. Ας πούμε, έτσι. Και τώρα βλέπουμε, είναι λίγο ανεξέλεγκτο. Ναι, τώρα είναι ανεξέλεγκτο, βεβαίως. Εδώ πρέπει, πιστεύω, όχι, είναι απαραίτητο η κυβέρνηση να δράσει έτσι, πάνω στο οικονομικό αυτό κομμάτι και όπως είπε και ο κ. Σαμόλης. Για τον ειδικό φόρο κατανάλωσης που εμείς το λέγαμε σε καλύτερες εποχές και το ΦΠΑ πρέπει να προσαρμοστούν ανάλογα για να μην υπάρχει αυτή η μεγάλη αύξηση των τιμών από τη μία και από την άλλη πολιτικές οι οποίες να διασφαλίζουν τα κράτη γιατί δεν είναι μόνο θέμα ας πούμε, εντάξει, δικό μας είναι καθαρά, είμαστε εισαγωγείς, εκτατώμαστε πάρα πολύ αυτό είναι το μεγάλο μας μειονέκτημα σε αυτή εδώ την περίπτωση από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Τι σημαίνει αυτό για μια ελληνική επιχείρηση? Σημαίνει ότι δεν θα είναι ανταγωνιστική η ελληνική επιχείρηση. Οι άλλες επιχειρήσεις θα δουλεύουν. Mm-hmm. Δηλαδή τα αγαθά αυτά θα τα παίρνει ο Έλληνας καταναλωτής από παραγόμενα στη Γερμανία, στην Γαλλία, έτσι σε άλλες χώρες, από Κίνα, από οπουδήποτε, εκτός από Ελλάδα. Γιατί δεν θα συμφέρει να τα παράγει εδώ. Και αυτό είναι το μεγάλο. Αυτό είναι το μεγάλο μειονέκτημα και αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση ας πούμε, που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Θα πάω στον κύριο Καλαμπόκη και θα πάω και στις οθόνες της εκπομπής για να δούμε, κύριε Καλαμπόκη, πώς διαμορφώνεται η ακτινογραφία των εξαγωγών τόσο από την Ρωσία όσο και από την Ουκρανία. Και θα ήθελα την βοήθειά σας, καταρχήν να σας ευχαριστήσω για τα στοιχεία που μας παραχωρήσετε. Πάω στις οθόνες για να τα δούμε αναλυτικά και να τα σχολιάσουμε παρέα. Και να ξεκινήσουμε με την εξαγωγική δραστηριότητα όσον αφορά την Ρωσία. Κύριε Καλαμπόκη, το 2016 το μερίδιο ήταν στο 0,5% με μεταβολής 26%, δηλαδή 2,3 εκατομμύρια ευρώ. Το 2017 2,9 εκατομμύρια, μερίδιο 0,7% και στο 3,5% η μεταβολή. Το 2018 3%, 3 εκατομμύρια ευρώ, 0,7% το μερίδιο. Και για να φτάσουμε στο 2020, όπου έχουμε 4,2 εκατομμύρια ευρώ, μερίδιο 1% και η μεταβολή είναι στο 40%. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια ανωδική τάση και μάλιστα το 2020 αυτή η τάση είναι και εντυπωσιακή. Θέλω λίγο το σχολείο σας εδώ. Όπως σωστά είδατε τα νούμερα, δεν είναι τα νούμερα αυτά τα οποία θα επηρεάσουν τον εξαγωγικό χάρτη της Κρήτης. Δεν πάβει όμως σαν γεγονός να μην θέλει κανένας εξαγωγέας να χάνει ούτε ένα ευρώ σε μια περίοδο η οποία είναι πραγματικά δύσκολη. Το 2014 και πριν τα νούμερα ήταν μεγαλύτερα στη Ρωσία, αλλά με τα τότε γεγονότα και με το εμπάργκο που υπήρξε για τα ευρωπαϊκά προϊόντα, υπήρξε μια κατιούσα και βλέπετε ότι παίζουμε από τα 2,3 μέχρι τα 4,2 εκατομμύρια ευρώ ή στο 1% του συνόλου των κριτικών εξαγωγών. Να πούμε δηλαδή ότι εδώ είναι οι κριτικές εξαγωγές, να το καταλάβουν οι τηλεθεατές. Δεν αναφερόμαστε για τις ελληνικές εξαγωγές. Το ποσοστό όμως στην Ελλάδα είναι περίπου στο 3%. Σωστά. Και ιδιαίτερη βαρύτητα έχουν οι εξαγωγοί της Βορείου Ελλάδος, όπου εκεί η ζημιά είναι μεγάλη. Και ιδιαίτερη βαρύτητα έως εξαθλίωση, θα έλεγα, είναι το κομμάτι της Γούνας, που το 95% των πωλήσεων γίνεται στη Ρωσία. Άρα δηλαδή, αν συγκρίνει κάποιος συνολικά το χάρτη της χώρας, η Κρήτη ευτυχώς σε αυτό το κομμάτι δεν θα επηρεαστεί δραματικά. Υπάρχουν άλλα προβλήματα όμως που μπορώ να σας τα εξηγήσω στην πορεία, τα οποία είναι πολύ πιο σημαντικά από τα 4,2 εκατομμύρια. Βεβαίως. Να πάμε να δούμε και τον δεύτερο πίνακα που αφορά την Ουκρανία, μια πολύ μικρότερη οικονομία. Το 2016 έχουμε 0,1 εκατομμύρια ευρώ, στο 0,2% το μερίδιο. Βλέπουμε ότι με εξαίρεση το 2018 που έχουμε μία μεταβολή στο 150% και το 2019 στο 200%, το 2020 έχουμε πτωτική τάση στη μεταβολή 16,7%, μερίδιο 0,1%, 0,5 εκατομμύρια ευρώ. Νομίζω ότι και εδώ η εικόνα είναι παρόμοια και καλύτερη όσον αφορά τις συνέπειες για τις κριτικές εξαγωγές. Ναι, δεν είναι και εδώ, όπως είδατε τα νούμερα, δεν είναι η χώρα εκείνη η οποία θα επηρεάσει σημαντικά το κομμάτι των κριτικών εξαγωγών. Η μείωση δηλαδή αυτή δεν μας αγγίζει.
Υπάρχουν άλλα προβλήματα, τα οποία σας είπα που είναι συγγενικά, θα έλεγα, προβλήματα που πηγάζουν από την εμπόλεμη κατάσταση μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, που θεωρώ ότι θα έχουμε παράπλευρες και σημαντικές ζημίες που θα προέλθουν από τη συγκεκριμένη πολεμική σύραξη. Μάλιστα. Θέλω λίγο να σταθούμε στη γενικότερη εξαγωγική δραστηριότητα της Κρήτης, παραδείγματος χάρη το κρητικό ελαιόλαδο, που είναι ένα εξαγωγικό προϊόν με πολλές προοπτικές και με ανωδικές τάσεις τα τελευταία χρόνια. Όλη αυτή η ενεργειακή κρίση, το μεταφορικό κόστος, πόσο επηρεάζει τις κρητικές εξαγωγές και τις ελληνικές εξαγωγές κατ' επέκταση? Ωραία. Πάμε τώρα λοιπόν στο κυρίως θέμα, που είναι πραγματικά η πεμπτουσία του πολέμου και πόσο αυτή θα επηρεάσει την Κρήτη και τις εξαγωγές. Το 2021, με τα προσωρινά στοιχεία τα οποία αναμένουμε να έχουμε αυτές τις ημέρες, με βάση την πρώτη έρευνα που έχουμε κάνει, θα είναι η καλύτερη χρονιά των κρητικών εξαγωγών. Θα ξεπεράσουμε τα 500 εκατομμύρια ευρώ. Είναι ένα ρεκόρ το οποίο είχαμε να το αγγίξουμε το 2015. Το 2015 κάναμε 492 εκατομμύρια ευρώ εξαγωγές. Το 16, το 17, το 18 και το 19 ήταν 4 χρόνια που είχαμε πτώσει. Το 20 είχαμε μια αύξηση 11% και το 21 είναι η χρονιά που θεωρητικά περιμένουμε, έτσι και την απλή επιβεβαίωση, θα ξεπεράσουμε το κάθε ρεκόρ. Από αυτά τα 500 εκατομμύρια, το 50% των κρητικών εξαγωγών είναι το ελαιόλαδο, το 25% περίπου είναι τα χημικά πλαστικά και όλα τα υπόλοιπα είναι το υπόλοιπο 25% είναι όλα τα υπόλοιπα προϊόντα της Κρήτης. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι ακόμη και στο κομμάτι των χημικών και πλαστικών, θα ξεκινήσω από εκεί, από τη δεύτερη κατηγορία, και μετά θα πάω και στα τρόφιμα, υπάρχει καταγεγραμμένος ο προβληματισμός, διότι δεν κλείνει η περιοχή από πλευράς διακίνησης των αγαθών. Mm-hmm. Αντιλαμβάνεστε ότι όλα τα μεταφορικά έχουν εκτιναχθεί στα ύψη. Υπάρχει μια παγκόσμια, αν θέλετε, ένας παγκόσμιος αναβρασμός στο κομμάτι του μεταφορικού κόστους προπολέμου. Υπάρχει τεράστια έλλειψη εμπορευματοκιβωτίων, δηλαδή containers που λέμε, λόγω της μεγάλης αύξησης του παγκόσμιου εμπορίου μετά την εποχή, θεωρητικά στην μετά-κορονοϊό εποχή. Έρχεται τώρα το κερασάκι στην τούρτα που λέγεται πετρελαϊκή κρίση και κρίση του φυσικού αερίου, που επιβαρύνει πάρα πολύ το κομμάτι των μεταφορών. Επιβαρύνεται επίσης το κομμάτι των μεταφορών, διότι κλείνει όλος αυτός ο διάβλος Ουκρανίας-Ρωσίας, όλο αυτό το μεγάλο γεωγραφικό κομμάτι που αυτή τη στιγμή αποκλείεται από τις οδικές μεταφορές, άρα πάμε σε θαλάσσιες που έχουμε κλείσει το κομμάτι εκεί. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι τα μεταφορικά κόστη έχουν εκτιναχθεί στα ύψη και αυτό δυσχεραίνει τα κρητικά προϊόντα και το ελαιόλαδο και όλα τα προϊόντα γενικότερα, γιατί καθίστανται ακριβότερα. Ακριβότερα είναι και τα προϊόντα των ανταγωνιστικών χωρών, για να είμαστε πραγματιστές. Όμως εμείς ήδη λόγω της ποιότητας είμαστε κατά τη ακριβότερη. Έρχεται λοιπόν αυτή τη στιγμή να κάτσει αυτό μπίλια και να επιβαρύνει τα κριτικά προϊόντα. Άρα θα μπορούσε να επηρεάσει, επειδή μας είπατε ότι είμαστε μπροστά σε μια καλή εξαγωγική χρονιά, θα μπορούσε να επηρεάσει δηλαδή τις αγορές που ενδιαφέρονται για τα δικά μας προϊόντα να κινηθούν προς φτηνότερες αγορές με μικρότερο μεταφορικό κόστος? Εντάξει, το μεταφορικό κόστος είναι επιβαρημένο γενικότερα. Όμως εμείς ήδη τα προϊόντα μας ήταν θεωρητικά μη ανταγωνιστικά στο βαθμό που θα έπρεπε και έρχεται αυτό το πράγμα τώρα να επιβαρύνει και προφανώς θα επηρεάσει τις εξαγωγές μας και θα επηρεάσει τις εξαγωγές μας συνολικότερα όλη αυτή η αναστάτωση που επιφέρει και άλλα προβλήματα. Δηλαδή δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Ουκρανία είναι μία από τις χώρες που είναι από τις πιο ισχυρές παραγωγικά σε πάρα πολλά αγροτικά προϊόντα, μεταξύ αυτών και τα σιτηρά. Τα σιτηρά λοιπόν εδώ έχουν εκτιναχθεί στα ύψη. Έχουμε στραφεί σε άλλες αγορές προκειμένου να προμηθευτούμε σιτηρά. Άρα οι κυρώσεις και όλη αυτή η συζήτηση θεωρώ ότι δεν είναι το καλύτερο όπλο για να αντιμετωπίσεις τον Πούτιν σε αυτή την κατάσταση, στην οποία ο ίδιος έχει περιέλθει μαζί με τη χώρα του, με δική του ευθύνη, ας υποθέσουμε, και που είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγει. Συμφωνώ ότι η ρωσική οικονομία δεν είναι τόσο σημαντική στην παγκόσμια οικονομία, ώστε να προκαλέσει τόσο μεγάλους κραδασμούς, mm-hmm. το γεγονός ότι αποεπενδύονται ρωσικά κεφάλαια,
είναι σημαντική μόνο σε ό,τι αφορά το τομέα της ενέργειας. Έτσι, όπως είχε πει ένας πολύ σπουδαίος οικονομολόγος από το Χάρβαρντ, η Ρωσία είναι ένα μεγάλο βενζινάδικο, έτσι, μιας και έχουμε και τον πρόεδρο εδώ. Αλλά είναι ένα βενζινάδικο. Αλλά ένα βενζινάδικο το οποίο είναι κλειστό, δημιουργεί άλλα προβλήματα σε όλους αυτούς οι οποίοι εξαρτώνται από αυτό. Και επειδή αναφέρθηκε νωρίτερα το ζήτημα των τροφίμων, θέλω να σας πω ότι υπάρχει μια τεράστια αύξηση δεκαετίας, maximum δεκαετίας δηλαδή, στην τροφική αλυσίδα. Και εδώ έχουμε να κάνουμε με δύο χώρες, τη Ρωσία και την Ουκρανία, οι οποίες παράγουν τεράστιο ποσοστό σιτηρών. Και ειδικά όταν έρχεται αυτό πάνω στην ήδη υπάρχουσα αύξηση που έχει δημιουργηθεί λόγω της πανδημίας και της αύξησης του μεταφορικού κόστους το οποίο είχαμε και το χάος γενικά που προκάλεσε η πανδημία στην παγκόσμια οικονομία, καταλαβαίνετε ότι θα έχουμε και άλλου τύπου κρίσεις που θα αφορούν τα πολύ βασικά αγαθά. Ό,